Ο Παναθηναϊκός βρήκε τον τρόπο, βρήκε το ρυθμό και πήρε αυτό που ήθελε την πιο κρίσιμη στιγμή. Και αν υπήρχαν αμφιβολίες για το κατά πόσο ο TJ Shorts μπορεί να ταιριάξει σε αυτό το περιβάλλον, η απάντηση ήρθε στο παρκέ. Οι πράσινοι μπήκαν νοθρά στην αναμέτρηση και βρέθηκαν νωρίς πίσω στο σκορ, όμως η αντίδραση ήταν άμεση. Η παρουσία του Shorts άλλαξε την εικόνα του αγώνα, δίνοντας ταχύτητα, επιθετικότητα και καλύτερη κυκλοφορία στην επίθεση του Παναθηναϊκού. Ο Αμερικανός γκάρντ εκμεταλλεύτηκε το χώρο, πίεσε στην άμυνα της Μονακό και λειτουργήσε τόσο ως εκτελεστής όσο και ως δημιουργός. Ολοκλήρωσε το παιχνίδι με 23 πόντους και 9 assist, πραγματοποιώντας μία από τις πιο ουσιαστικές εμφανίσεις του με τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Το σημαντικό για την ομάδα του Εργκίν Αταμάν δεν ήταν μόνο η ατομική του παρουσία, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο ήρθε η νίκη. Ο Παναθηναϊκός άνοιξε το rotation του, πήρε λύσεις από περισσότερους παίκτες και κατάφερε να επιβληθεί χωρίς να χρειαστεί να στηριχθεί αποκλειστικά στα γνωστά πρώτα του ονόματα. Πλέον η προσοχή του στρέφεται στη Βαλένθια, μια ομάδα που έχει επικρατήσει 2 φορές την κανονική περίοδο και απέναντι στην οποία ο Παναθηναϊκός θα χρειαστεί ακόμα μεγαλύτερη συνέπεια, ένταση και καθαρό μυαλό. Τα play-off όμως είναι μια διαφορετική ιστορία. Ο Παναθηναϊκός έχει την εμπειρία, έχει την προσωπικότητα και γνωρίζεται πώς να διαχειρίζεται τέτοιες καταστάσεις. Θα του είναι αυτά αρκετά για να ξεπεράσει το εμπόδιο της Βαλένθια και να βρεθεί στο Final Four?